καλημέρα. Τελείως διαφορετικό βίντεο σήμερα. Σήμερα δεν θα έχουμε βόλτα με μηχανή. Θα σας δείξω μια μέρα από τη δουλειά μου. Θα πάμε να στήσουμε ένα outdoor fitness park, ένα γυμναστήριο εξωτερικού χώρου ουσιαστικά, στο άκρη της Πρέβεζας. Ξεκινάμε από Θεσσαλονίκη. Έχουμε περίπου 9 ώρες δρόμο πήγαινε έλα και γύρω στις 4 με 5 ώρες δουλειά εκεί, οπότε προβλέπεται δύσκολη μέρα. Το κακό είναι ότι σε τέτοια project πάντα κάτι στραβώνει. Ας ελπίσουμε σήμερα να μην στραβώσει κάτι και να πάνε όλα καλά. Πάμε να το διαπιστώσουμε. Ήρθαμε να πάρουμε και τον Γιώργο, να κάνουμε και μια στάση για καφεδάκια και ξεκινάμε. Με τον Γιώργο δουλεύαμε παλιά μαζί και κάναμε αυτή τη δουλειά. Στείναμε πάρκα γυμναστικής εξωτερικού χώρου και παιδικές χαρές. Κάναμε μια στάση εδώ στη μέση διαδρομής. Μέχρι στιγμής όλα καλά, αλλά εντάξει, έχουμε ακόμα δρόμο. Λοιπόν, σχεδόν έχουμε φτάσει στη Μαρίνα, σε 2-3 λεπτά είμαστε εκεί. Τώρα ξεκινάει το καλό κομμάτι. Πάμε να δούμε τι μας περιμένει.
Μόλις τελειώσαμε, ξεκινήσαμε για πίσω, επιστροφή. Αρκετή κούραση σήμερα, είχαμε και το δρόμο, έχουμε άλλες 4-5 ώρες για πίσω. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το λίγο διαφορετικό βίντεο. Αν ναι, γράψτε μου στα σχόλια και φυσικά μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe, είτε σας άρεσε είτε όχι. Θα αφήσω και ένα link με την εταιρεία για να δείτε ακριβώς τι δουλειά κάνουμε με παιδικές χαρές και outdoor fitness. Και τα λέμε στο επόμενο.